Βλέπεις, Αλεξία, εδώ τι γίνεται. Πόσο έπεσε η στάθμη της λίμνης. Αυτό το σημείο όλο εδώ ήταν μέσα στη λίμνη. Φτάσαμε το 2017 με 2021 να έχουμε μία κατάσταση όπου δεν υπήρχε νερό. Εκείνη την περίοδο αισθάνθηκα ότι μπορεί ξαφνικά να βρεθούμε σε ένα μπαλκόνι, γιατί εδώ έχουμε ένα μπαλκόνι πάνω στη λίμνη, το οποίο θα είναι πάνω σε μια ξέρα. As you can see, this where we are standing here 3 years ago, it was everything used to be underwater. And unfortunately now it's just solid ground. Η Ευρώπη βίωσε φέτος το καλοκαίρι πρωτόγνωρες καταστάσεις, βλέποντας το νερό σε λίμνες και ποτάμια να μειώνεται ανησυχητικά. Οι ειδικοί μιλούν για τη χειρότερη ξηρασία των τελευταίων 500 ετών, προειδοποιώντας πως η κλιματική κρίση είναι ήδη εδώ, προκαλώντας τα ακραία αυτά φαινόμενα. Η Ελλάδα δεν έχει μείνει ανεπηρέαστη. Ένας από τους σημαντικότερους υγροτόπους στα Βαλκάνια ταλαιπωρείται ήδη εδώ και χρόνια από την ξηρασία. Οδηγώντας προς τη λεκάνη των Πρεσπών, βλέπει κανείς σημάδια αυτού του φαινομένου. Οι δύο λίμνες στα βόρεια της χώρας είναι από τις αρχαιότερες λίμνες στην Ευρώπη και αποτελούν το σπίτι σπάνιων υδρόβιων πτηνών και ενδυμικών ψαριών. Τα τελευταία 30 χρόνια η στάθμη της λίμνης των Πρεσπών συνεχώς μειώνεται. Μάλιστα, οι ντόπιοι συνηθίζουν να λένε ότι η λίμνη σιγά σιγά φεύγει. Το Vice θα επισκεφτεί τις 3 χώρες που μοιράζονται τη λεκάνη των Πρεσπών και θα δούμε γιατί συμβαίνει αυτό, αλλά και ποιο είναι το αποτύπωμα στους ανθρώπους που ζουν στις περιοχές αυτές. Πρώτη στάση, η Ελλάδα. Η Εταιρεία Προστασίας Πρεσπών ιδρύθηκε το 1991. Με αποστολή της τη διαφύλαξη της φυσικής και πολιτιστικής κληρονομιάς σε όλη τη λεκάνη της Πρέσπας. Η Μυρσίνη Μαλακού ήταν εκεί από την πρώτη ημέρα της οργάνωσης. Εδώ και πόσες μέρες τώρα κόβεται, Μυρσίνη? Δεν έχουμε αρχίσει ακόμα. Δεν κόβαμε πριν τις 15 Ιουνίου. Γιατί... Άρα τώρα ξεκινάμε. Τώρα ξεκινάμε. Γιατί είναι τα πουλιά, είναι αναπαραγωγική περίοδος, δεν μπορείς να μπεις όποια εποχή θες. Άρα τώρα αρχίζει για εσάς η πιο έντονη περίοδος για το πώς προστατεύετε τη λίμνη. Τώρα αρχίζει για μας η επιχειρησιακή περίοδος για το πώς προστατεύουμε τη λίμνη. Αρχίζει τώρα η περίοδος που αρχίζουν οι δράσεις διαχείρισης της βλάστησης της λίμνης, της μικρής Πρέσπας. Σε αυτές τις περιοχές, οι οποίες είναι ρηχές και πλημμυρίζονται, δημιουργείται μία ρηχή ζώνη που μπορεί το φως να εισχωρήσει στο νερό και έτσι εκεί μπορεί να παραχθεί ζωή. Δηλαδή θα έρθουν τα ψάρια να γεννήσουν, θα έρθουν τα πουλιά να φάνε. Υπάρχει μεγαλύτερο πρόβλημα όσο περνάει ο καιρός, αυξάνονται με μεγαλύτερο ρυθμό οι καλαμιώνες? Υπάρχει μια μη προβλέψιμη κατάσταση που κυρίως δημιουργεί το πρόβλημα. Δηλαδή το επιχειρησιακό πρόβλημα, πώς θα μπω και θα κόψω, είναι κάτι το οποίο λύνεται. Το βρίσκεις. Όμως η κλιματική αλλαγή και έτσι όπως εμφανίζεται στην Πρέσπα και με την ένταση τα τελευταία χρόνια και με την ταχύτητα, ήταν κάτι που ναι, το ξέραμε ότι υπήρχε, αλλά δεν ήταν τόσο προβλέψιμο ότι θα το ζήσουμε. Δηλαδή όταν ξεκινήσαμε να διαχειριζόμαστε τον Καλαμιώνα και τις γύρω περιοχές από τη λίμνη, η λίμνη πλημμύριζε, είχαμε πάρα πολλά χιόνια, είχαμε πάρα πολλά νερά, όμως περνώντας τα χρόνια και βλέποντας πόσο ραγδαία εξελίσσεται το φαινόμενο της κλιματικής αλλαγής, φτάσαμε το 2017 με 2021 να έχουμε μία κατάσταση όπου δεν υπήρχε νερό.
Πόσα χρόνια, Μυρσίνη, ζεις εδώ? Από το 1987. Πώς ήρθες και έμεινες? Ήρθα με αφορμή ένα συνέδριο που έκανε το Παγκόσμιο Ταμείο για τη Φύση με τίτλο «Ένα μέλλον για την Πρέσπα». Η περιοχή ήταν μαγευτική, ήταν διαφορετική. Δεν είμαι από εδώ και αυτό παίζει το ρόλο του. Και ακόμα είναι ένας καλά στημένος τόπος και προσεγμένος. Πώς έχει αλλάξει η λίμνη τα τελευταία χρόνια? Έχει αλλάξει πολύ. Καταρχάς, από την αρχές δεκαετίας του 90 διανύουμε μια ξηρή περίοδο. Δηλαδή, έχουμε ζήσει το 64 εποχές όπου, ας πούμε, οι κάτοικοι των Πεζαράδων, που είναι ένα παραλίμνιο χωριό, έμπαιναν στα σπίτια τους με βάρκες, όπως στη Βενετία. Τώρα είμαστε σε μια εποχή όπου η Μεγάλη Πρέσπα έχει πέσει η στάθμη της γύρω στα 7 με 8 μέτρα, λόγω κυρίως λιγότερης βροχόπτωσης, λιγότερων χιονοπτώσεων, μεγαλύτερων θερμοκρασιών. Οπότε, ενώ φαινόταν αυτό ότι γίνεται σταδιακά από τις αρχές της δεκαετίας του 90, τα τελευταία 5 χρόνια πια εμφανίζεται πολύ πιο έντονα η ξηρασία. Άρα μιλάς για το αποτύπωμα της κλιματικής κρίσης στις Πρέσπες, αλλά μιλάμε τώρα και για τον ανθρώπινο παράγοντα. Πόσο επιβαρύνει ο άνθρωπος αυτό που γίνεται αυτή τη στιγμή στις Πρέσπες, ότι χάνεται το νερό? Πώς επιβαρύνει ο άνθρωπος, ο παγκόσμιος άνθρωπος. Δεν θα έλεγε κανείς ότι η παρέμβαση του ανθρώπου είναι έντονη, του τοπικού ανθρώπου. Η παρέμβαση όμως της κλιματικής αλλαγής φαίνεται παντού. Φαίνεται στους πελεκάνους που έρχονται και φωλιάζουν τον Ιανουάριο, 3 Ιανουαρίου, όταν τα πάντα είναι παγωμένα και αυτοί έρχονται και κάνουν φωλιές και πού θα φάνε αυτά τα πουλιά, πρέπει να ταξιδέψουν, να φύγουν από εδώ, να πάνε στην Κερκίνη, να τραφούν και την άλλη μέρα να γυρίσουν πίσω. Φαίνεται στο ότι δεν έχουμε πολλά νερά, άρα ξηραίνεται ο υγρότοπος και μια μικρή φωτιά που παλιά δεν θα της έδινε καμία σημασία, τώρα εξαπλώνεται και καίει όλο τον Καλαμιώνα. Γιατί η γρίπη των πουλερικών δεν βγήκε στην Πρέσπα, όμως αφάνισε το 70% του πληθυσμού των πελεκάνων της Πρέσπας, 2.000 πουλιά νεκρά. Θέλω να πω ότι οι επεμβάσεις που κάνει κάποιος οπουδήποτε αλλού στον κόσμο και αυτές που κάνουμε εμείς μας επηρεάζουν όλους. Άρα, μέτρηση σέκη. Ώρα. Θα την κάνουμε συνήθως 2 και 10. Συννεφιά, καιρός. Συννεφοκάλυψη. Θερμοκρασία. 25. 25 Κελσίου. Και πάρε τις 10 μετρήσεις. Ένα 62. Αυτή είναι μια παλιά μέθοδος σχετικά, αλλά επειδή είναι χειροκίνητη, δηλαδή πολλά τώρα τα κάνουμε ασύρματους σταθμούς, αλλά εδώ έχουμε κεραυνούς, έχουμε... Γενικώς χάνει στοιχεία, οπότε Ένα 65. πέραν των ασυρμάτων κάνουμε και σταθερά σε συγκεκριμένο σταθμό 10 μετρήσεις στο τέλος κάθε μήνα, για να δούμε πόσο έχει αυξηθεί η θολερότητα της λίμνης, αν αυξήθηκε το πλακτόν, αν αυξήθηκε ο ευτροφισμός. Έχει μια αξία γιατί τα στοιχεία είναι από το 83. Μην τρομάξετε. Μην τρομάξετε, νερόφιδο, μην τρομάζετε. Είναι φίδι κάτω από τα πόδια μου, δηλαδή. Γιώργο, 50 φωλιές μείνανε. Τι 50 φωλιές? Αργυροπελεκάνη. Μόνο 50. 50 εδώ και 40 στην Βρωμολίμνη. Εγκαταλείψεις πολλές. Ζόρικα. Φέτος, να δούμε του χρόνου. Του χρόνου θα είναι καλά. Λες,
χρόνο θα φωλιάσουν, ξαναγίνουν το αριθμός. Μακάρι, εσύ, μακάρι. Άμα δεν τους πιάσει ο ιός, γρήγορα θα... Μια φορά πώς. Φέτος στην Ευρώπη ήταν πάρα πολύ διαδεδομένος ο ιός με τα άγρια πουλιά. Μεταδίδεται με τα πουλιά. Αλλά δεν είναι όλα τα πουλιά, δεν πεθαίνουν όλα. Στη μετανάστευση, όταν το χειμώνα λοιπόν έρχονται νότια τα πουλιά, το φέρανε εδώ και κάθονται πάνω σε πηγές των πελεκάνων για ξεκούραση. Είναι το στεγνό μέρος που θα ξεκουραστώ. Οπότε ήρθε ο ιός και οι πελεκάνοι όταν έρχονται παίρνουν καλάμια για να κάνουν τη φωλιά τους. Οπότε μεταδίδεται και μετά όταν ερωτοτροπούν διασταυρώνουν τα ανοιχτά στόματά τους. Τα κάνουν χιαστή, είναι σαν να φιλούνται ας πούμε με ανοιχτά ράμφη. Και έτσι το ένα με το άλλο. Ναι, και δεν ξέρεις τι να κάνεις, δηλαδή δεν μπορείς να απολυμάνεις, απαγορεύεται καταρχάς, δεν γίνεται, αλλά και τι να απολυμάνεις ακριβώς, τον καλαμιώνα. Δηλαδή δεν είναι, μόνο η θερμοκρασία είναι που μπορεί να το αλλάξει. Ναι. Και εδώ βέβαια είναι ο χώρος που γεννάνε. Δηλαδή μπορεί να τρώνε σε όλη τη κεντρική και δυτική Μακεδονία, αλλά εδώ γεννάνε. Εδώ γίνονται οι χωροί. Έχουν τις αποικίες τους, αλλά υπάρχει μια μεγάλη αποικία με ένα πλάτωμα στη μέση, όπου εκεί γίνονται οι χώροι των πουλιών. Και εκεί βλέπαμε, πηγαίνανε, ζευγαρώνανε και μετά από 2 μέρες νεκρά. Ήταν εκρηκτικό σε 1 μήνα. Αυτό έγινε ούτε σε 1 μήνα, σε 3 εβδομάδες. Οι Ψαράδες είναι το πιο τουριστικό παραλίμνιο χωριό των Πρεσπών. Εδώ όμως είναι που φαίνεται και εντονότερα το φαινόμενο της υποχώρησης των υδάτων. Ο Σταύρος Δημανόπουλος είναι ψαράς και πρόεδρος της κοινότητας των Ψαράδων. Κινημένος στο χωριό, γνωρίζει καλά τι σημαίνει για τον τοπικό πληθυσμό η συρρίκνωση της λίμνης. Τώρα εσύ κάθε πότε βγαίνεις, Σταύρο, για ψάρεμα? Κάθε μέρα βγαίνουμε. Κανονικά. Κάθε μέρα, ναι. Και έχει ψάρι? Δεν έχει όπως παλιά. Δεν έχει. Αυτό εδώ μπροστά μας είναι νησί. Εδώ που βλέπουμε εδώ, που φαίνεται σαν καπέλο έτσι μπροστά, είναι νησί, από πίσω συνεχίζει η λίμνη. Αριστερά μας, γύρω στα 200 μέτρα, είναι το Τριεθνές. Αριστερά είναι Αλβανία, από εδώ είναι Σκόπια. Άντε καλή ψαριά. Λοιπόν, βλέπεις Αλεξία εδώ τι γίνεται, πόσο έπεστε η στάθμη της λίμνης. Αυτό το σημείο όλο εδώ ήταν μέσα στη λίμνη. Όταν έγινε το έργο αυτό ήταν λίμνη μέσα και έγινε πάνω στη λίμνη. Τώρα φεύγοντας κάθε χρόνο το νερό έμεινε έξω όλο. Και πόσα σε 6-7 χρόνια κοιτάξτε που έφυγε. Και συνεχίζει ακόμα. Σε λίγο καιρό θα είναι άχρηστη η προβλήτα αυτή. Θα χρειαστεί να μετακινηθεί να πάει πιο πάνω. Τι γίνεται. Άρα αναγκάζεσαι εσύ να κάνεις αυτό, ναι, για να πηγαίνεις τώρα για ψάρεμα. Ναι, κρατήσου γιατί είναι επικίνδυνο. Αυτό έπλεε πρώτα, πάνω ήτανε, τώρα έχει κάτσει κάτω. Σταύρο, όλα αυτά τα λευκά που βλέπουμε γύρω-γύρω, ήταν το σημείο που έφτανε η λίμνη? Ναι, άμα κοιτάξεις απέναντι που κάνει σκιά ο βράχος, μέχρι πάνω ήταν το νερό. Εγώ θυμάμαι μικροί όταν ήμασταν, πηγαίναμε από τα βράχια από πάνω και πέφταμε μέσα, μπροστά εκεί, οι τσιρικάδες. Τώρα που έγινε όλη η παραλία γύρω-γύρω, βλέπεις. Μπορείς να πας τώρα με τα πόδια γύρω-γύρω παντού, ενώ πρώτα δεν μπορούσες να πας πουθενά. Αχ, μου στείλανε μια φωτογραφία παλιά αυτή. Ναι, είδες μέσα τα πρώτα τα σπίτια ήταν μέσα στο νερό. Αναγκαζόταν οι κάτοικοι από εδώ, όσοι ήταν κάτω μπροστά, να πάνε σε άλλα σπίτια πάνω. Ή στις αχερώνες μένανε προσωρινά μέχρι να πέσει η στάθμη της λίμνης.
ψυχολογικά πώς είναι που εσύ γεννήθηκες και ζεις εδώ και βλέπεις σιγά σιγά τη λίμνη να φεύγει? Κοίταξε, όταν πάει σιγά σιγά κάτι το συνηθίζεις. Προσαρμόζεσαι με αυτό. Και το βλέπεις σαν ιστορία μετά. Εδώ ήμασταν πριν από 4 νομίζω χρόνια όταν γινόταν η Συμφωνία των Πρεσπών. Σε αυτό το σημείο, εδώ μπροστά. Εδώ που είναι το λεωφορείο τώρα εκεί είχαν φτιάξει μια σκηνή και έγινε και η συμφωνία. Θυμάσαι, ήσουν εδώ τότε? Ναι, ήμουν εδώ. Έχουν αλλάξει τα πράγματα από τότε, είναι καλύτερα? Κοίταξε να δεις, δεν άλλαξε τίποτα εδώ μεταξύ των συνόρων, αφού δεν άνοιξε η διάβαση εδώ που λέγανε στο λαιμό κάτω θα γίνει η διάβαση, τελωνείο και τέτοια. Μου λέγες ότι ερχόντουσαν, όταν έρχονται τουρίστες από τη Βόρεια Μακεδονία. Ναι. Εδώ, τι σου λένε όταν φτάνουν εδώ? Ερχόταν οι Αθηναίοι και ρωτούσαν, ας πούμε, πού έγινε η συμφωνία. Λέγαμε εδώ. Γιατί δεν το ρίξατε το Τσίπρα στη λίμνη? Ερχόταν οι Σκοπιανοί από εκεί. Λέγανε πού έγινε η συμφωνία εδώ. Γιατί δεν το ρίξατε το Ζάεφ στη λίμνη? Δηλαδή και οι δυο δεν ξέραμε τι να πούμε εμείς. Λέμε γιατί δεν πρέπει να έχουμε φιλίες με τον λαό? Πρέπει να τσακωνόμαστε, πρέπει να τους ρίχνουμε στη λίμνη. Πρέπει να έχουμε αγάπη. Η Συμφωνία των Πρεσπών έδωσε ελπίδα για την ανάπτυξη της περιοχής. Το κείμενο προβλέπει ρητά την κατασκευή νέων διασυνοριακών σημείων διέλευσης με στόχο την ενίσχυση του τουρισμού και του εμπορίου. Οι κάτοικοι πίστεψαν πως αυτή ήταν η ευκαιρία να ανοίξει επιτέλους το συνοριακό πέρασμα μεταξύ Ελλάδας και Βόρειας Μακεδονίας, το οποίο είχε κλείσει στη διάρκεια της δικτατορίας. 4 χρόνια όμως μετά τη συμφωνία δεν έχει ολοκληρωθεί ακόμα τίποτα. Μπουλά, ναι. Θα μας κάνεις καφέ να πιούμε? Άντε. Ευχαριστώ πολύ. Μπράβο ρε Βουλά, ωραίος ο καφές. Είπαμε από 60-70 βάρκες που ψαρεύανε εδώ το χειμώνα, τώρα μείναμε 5. Και οι 3 του χρόνου μπορεί να μην πάνε, γιατί δεν μπορούν, γέρασαν. Και άμα δεν ήταν ο τουρισμός, λίγο τα μαγαζάκια αυτά που ανοίξαν, δεν θα υπήρχε κανένας. Δηλαδή με το ψάρι δεν ασχολούνταν κανένας. Εδώ παλιά το απόγευμα κατέβαινες εδώ στην πλατεία, δεν μπορούσες να περάσεις. Εγώ τα πρόβαβα αυτά. Τα γερόντια όλα στην πλατεία, καθισμένα, με φωνές, με τα παιδιά, με τα πάντα. Τώρα τίποτε. Νέκρα. Πάνω στο τομέα μπορεί να βοηθήσουν. Κάνουν τίποτα προς τα εκεί, τίποτα. Προστασία περιβάλλοντος χωρίς κόσμος. Τι θα προστατεύσεις? Όλο το χωριό εδώ εξαρτάται από τη λίμνη δηλαδή, δεν είναι? Από τη λίμνη, ναι. Και έρχεται ο κόσμος να φάει το ψάρι, να πάει με τη βάρκα, με τη βαρκάδα του, όλα, να συνδυάζονται όλα μαζί. Γιατί με ένα δεν γίνεται τίποτα. Πείτε μου για την Κούλα. Ναι. Πώς ήταν εκεί, γιατί τώρα πήγαμε και το είδαμε άδειο. Στη Κούλα ήταν πόλος έλξης για τους τουρίστες. Γινόταν ο χαμός. Πεντακάθαρα τα νερά. Τώρα είναι σε πολύ άσχημη κατάσταση. Έφυγε η λίμνη, βγήκε το καλάμι, απαγορεύεται να κόψεις καλάμι, απαγορεύεται να κόψεις ξύλο και έγινε δάσος, ζούγκλα. Δεν μπορείς ούτε με τα πόδια να πας ούτε με τίποτα. Το νυχτερινό ψάρεμα είναι μια σπάνια τεχνική. Στην ουσία είναι ένας δειγματοληπτικός έλεγχος των ψαριών της λίμνης, τα οποία μόλις πιάνονται αφήνονται πίσω ελεύθερα. Οι άνθρωποι της Εταιρείας Προστασίας Πρεσπών χρησιμοποιούν την τεχνική αυτή χρόνια. Σε κάποιες περιπτώσεις μάλιστα τους βοήθησε ώστε να καταφέρουν να αυξήσουν τον πληθυσμό των ψαριών της λίμνης. Εδώ έχει μια λακκούβα, μην πέσει κανείς μέσα. Δεν πειράζει. Είναι κάπως πιο ανοιχτό όμως τώρα. Αυτοί ψαρεύουν τη νύχτα. Ροδί.
Εδώ χρόνια δεν έμπαιναν ψάρια μέσα, γιατί είχε έναν μικρό αναπαθμό εδώ λίγο πιο κάτω και τον φτιάξαμε. Και έτσι καταφέρνουν τώρα τα ψάρια, μπορούν και περνάνε μετά από πάρα πολλά χρόνια. Και βέβαια επειδή είναι ενδυμικά, γι' αυτό μας νοιάζουν. Δεν είναι οποιαδήποτε ψάρια, αλλά είναι τα ψάρια της πρέσπας που ζουν μόνο στην πρέσπα. Ας τα αφήσουμε τώρα. Μια ώρα. Ναι, αυτά βάλτε εκεί μέσα, τους φακούς να πάρουμε για ύστερα. Θα έρθουμε. Ψάρια. Ωραία. Ορίστε. Έλα. Εδώ ξεκινάμε. Ναι, ναι. Okay. Τι είναι? Άγνωστο. Τσιρόνι. Τσιρόνι, αλγούρνος. 130. Αρσενικό. 105. Ναι. Σιρόνια έχει. Ναι. Μόνο. Τελευταίο. 104. Ναι. Άγνωστο. Οκ. Λοιπόν. Και τώρα μετράμε. Τώρα μετράμε. 10. Ευτυχώς δεν πιάσαμε τώρα. Άπειρα. 10. Λεπόμις. Λεπόμις. Αυτό είναι η εισαγωγή. Μάλιστα, αυτό δεν είναι καλό. Αυτό είναι ναι. Αυτό είναι ένα που τρώει τα αυγά των ψαριών των άλλων. Των ενδυμικών εδώ και της δεν πρέσπας. είναι. Και δεν είναι ποταμίσιο, είναι λιμνίσιο. Αυτό δεν είναι καλό σημάδι. Πάμε να γνωρίσουμε τη Ζένια, η οποία αποφάσισε να εγκαταλείψει την Αθήνα και να έρθει να στήσει το δικό της παράδεισο στη μικρή Πρέσπα. Πάμε. Καλώς την Αλεξία. Τι κάνετε, καλώς ήρθατε. Καλώς σε βρήκα. Ευχαριστούμε πολύ για τη φιλοξενία. Να είστε καλά, σας περιμένω. Γεια σου, γεια σου και εσένα. Βρε εσύ, κάτσε κάτω βρε, κάτσε κάτω βρε. Έλα, πάμε από εδώ. Να κάνω το μεγάλο βήμα για να έρθει από την Αθήνα στην Μικρολίμνη. Για μας δεν ήταν μεγάλο βήμα, να σου πω την αλήθεια. Για μένα και τον Κυριάκο, δηλαδή τον άντρα μου, γιατί το θέλαμε τόσο πολύ. Αυτό που μας ρωτάνε πολύ συχνά είναι: ξέρεις, πώς ήρθες από την Αθήνα, στο χωριό των 40 κατοίκων, τι κάνεις το χειμώνα. Αλλά στην πραγματικότητα αυτό θέλαμε. Όταν πηγαίνεις προς τα εκεί που θες, δεν είναι τίποτα δύσκολο. Ήταν η ανάγκη του να βρεθούμε περισσότερες ώρες μαζί, να κάνουμε οικογένεια, να ζήσουμε πιο κοντά στη φύση. Όχι ότι ζώντας πιο κοντά στη φύση δεν έχεις άγχος, τρέξιμο και όλα αυτά που έχει κάθε άνθρωπος, ας πούμε, αλλά εντάξει, τουλάχιστον γίνεται σε ένα. Ξέρεις, αυτό το πράγμα γράφει μέσα σου. Δηλαδή το ότι ξυπνάς και βλέπεις τα βουνά, τη λίμνη και όχι την πολυκατοικία και τα αυτοκίνητα, ας πούμε, είναι σίγουρα. Θέλω να πιστεύω ότι γράφει, γι' αυτό ήρθαμε. Εσύ βλέπεις, εφόσον είχε ζήσει και το πριν, βλέπεις την αλλαγή που περιγράφουν όλοι στη λίμνη, ότι έχει πέσει η στάθμη και αυτό επηρεάζει και κάπως και τη μικρή Πρέσπα. Ναι, υπάρχει διαφορά και μάλιστα την τελευταία χρονιά είχαμε και ένα από τα ιστορικά χαμηλά, ας πούμε, της χιλιετίας από ό,τι ακούω, και εγώ δεν είμαι ειδικός. Και ξέρεις, εγώ εκείνη την περίοδο αισθάνθηκα ότι μπορεί ξαφνικά να βρεθούμε σε ένα μπαλκόνι, γιατί εδώ έχουμε ένα μπαλκόνι πάνω στη λίμνη, το οποίο θα είναι πάνω σε μια ξέρα. Και χωρίς ακόμα να το δω, με έπιασε μια θλίψη. Ξέρεις, λέω, θα φύγει το νερό και. Τώρα που το βιώνεις, πώς εξαρτάται και πόσο η ζωή των ανθρώπων εδώ από το νερό, τη λίμνη? Τι να σου πω, στους ψαράδες
που η λίμνη έχει μαζευτεί 150 μέτρα, έχει αλλάξει μεν η εικόνα του χωριού, αλλά κρατιέται το πράγμα. Δηλαδή δεν θα ήμουν τόσο απεσιόδοξη, γιατί και το μάτι και το μυαλό προσαρμόζεται. Κάπου εδώ θα είναι το νερό. Μπορεί να μην είναι κάτω από τα πόδια μας, αλλά εντάξει. Εκτός, ξαναλέω, άμα γίνει κράνιο τόπος, τότε εκεί νομίζω θα αλλάξει πάρα πολύ και το τοπίο και η ζωή στην Πρέσπα και η ανθρώπινη δραστηριότητα. Πώς είναι η επικοινωνία με τις άλλες χώρες που μοιράζονται τη λεκάνη της Πρέσπας? Περισσότερο αυτά τα χρόνια που είμαι εδώ, εμείς πηγαίνουμε στην Αλβανία και στη Βόρεια Μακεδονία, είτε για βόλτα, είτε για ψώνια, ακόμα και για γιατρούς πηγαίνουν κάποιοι. Αλλά δεν είναι τόσο μεγάλη η ροή από αυτές τις χώρες προς εμάς. Αυτό όμως που προσφέρει το τριεθνές είναι ένα πάρα πολύ ωραίο ταξίδι για τους ξένους. Δηλαδή οι Βορειοευρωπαίοι τους τριγκάρει πάρα πολύ το ότι θα δουν 3 χώρες σε μια έτσι μεγάλη βόλτα. Αν δεν ανοίξουν και τα σύνορα στο λαιμό, νομίζω ότι αυτή η κίνηση θα είναι πολύ πιο έντονη. Αυτό ήθελα να σου πω, το περιμένει η περιοχή αυτό το πράγμα? Πάρα πολύ. Νομίζω ότι περισσότεροι το περιμένουν πώς και πώς. Λοιπόν, η επόμενη στάση μας είναι η Βόρεια Μακεδονία και λογικά μας χωρίζουν μόλις μερικά χιλιόμετρα από τη χώρα, από το στιγμίο που βρισκόμαστε τώρα. Για πάμε να δούμε. Και ενώ βλέπω τώρα στο GPS τη Βόρεια Μακεδονία, σταματάει να μας δείχνει ότι υπάρχει δρόμος από εδώ. Εντάξει. Μπορείς να δεις και τη σημαία στο βάθος. We need to go back. Δεν τα καταφέραμε. Αυτό σημαίνει ότι για να πάω στην ακτή Ντουπένη, που είναι ακριβώς δίπλα, θα χρειάζεται να κάνω τον κύκλο και να κάνουμε 2,5 ώρες. Κάτι που υποτίθεται θα διορθωθεί σε 2 χρόνια όταν ανοίξει η διάβαση αυτή. Εφόσον δεν καταφέραμε να περάσουμε στη γειτονική Βόρεια Μακεδονία, αναγκαστήκαμε να κάνουμε έναν τεράστιο κύκλο, που μας οδηγεί πρώτα στην Αλβανία. Η Σβέτα μας έχει στείλει τη διεύθυνση που θα τη βρούμε. Ωραία. Είναι στο χωριό Ντόλνα Γκόριτσα, δίπλα στη Μεγάλη Πρέσπα, 42 λεπτά από εδώ. Καλώς σε βρήκαμε. Η Σβέτα Τραΐσε ζει και εργάζεται σε μια περιβαλλοντική οργάνωση στο παραλίμνιο χωριό των Πρεσπών. Μιλάει μεταξύ άλλων ελληνικά που έμαθε από τις σειρές της δεκαετίας του 90 και μας βοηθάει να καταλάβουμε τι συμβαίνει στην αλβανική πλευρά της λίμνης. Πόσα άτομα είστε εδώ? Εδώ κάθε μέρα και λιγότερα. Εδώ φαίνεται όλοι, Ναι, όλη τη λίμνη φαίνεται. You're close to Greece. Yes. How a place that is close to such beauty can be poor? Yes, it was, let's say, how can bad management sometimes, Okay. political influences. This village is named Dolna Gorica, or in translation that like it's in Albanian is Small Gorica. There are 2 villages with the same name, like it's Gorna Gorica and Dolna Gorica. How people in the village depend on the lake? Mostly the people rely on the lake. They take it as their own in some senses because they use it for irrigation, sometimes for drinking water, for fishing, and for touristic purposes, some for swimming. How do the people react now that we see the lake gradually shrinking?
It's concerning. I must say that it's concerning because most of the people are living in the village are older generations, and they remember the lake being much up higher. And it's concerning, not only for the people, but also for the organizations working in the environmental sector, because with the decrease of the water level, we are losing species, we are losing habitats, and that creates, let's say, a clash in the ecosystem. We are losing breeding sites for the birds and for the fish. We are losing nesting sites. We are losing the reed beds are now out of the water. So as you can see, this where we are standing here 3 years ago, it was everything used to be underwater. And unfortunately now it's just solid ground, and all the gardens that you see used to be smaller, but with the decrease of the water level they are just taking down the fences to have more areas to plant something. So yeah, it's unfortunate to see how different the landscape is in comparison to how it used to be 3 years ago. In only 3 years? Yes, in only 3 years. It's amazing. This is one evidence or proof of our work on the ground. This is an experimental plot that we have installed to see the habitat that is present in the wetlands and how the grazing effect around. So it's very evident that what habitats and what species of plants we have inside and how is the grazing around it. And it's fascinating how you can see all the 3 countries. Because this is Greece? The Greek side, the Macedonian side, and you can see all the 3 sides. Like holding on your palm. Yeah, but at the same time it's so close but so far away. How would you like the state, the country, to help you in your efforts, to develop the area? We are working in one aspect. We are working for protecting the biodiversity and the nature in the region, but these people need more than that. These people need the basic conditions. These people need infrastructure, need drinking water, need water treatment. So if they don't have that, that is one of the reasons that most of the people are leaving the region, the basic conditions. And if the state can secure this basic infrastructure, they will ensure living conditions for the inhabitants, but they will also ensure proper infrastructure and conditions for tourists to come and visit the area, because there is an increased interest of tourists to come and visit the area to see what is going on, because everyone who is coming here is amazed. But they choose to stay only one day or will be passing by because they cannot find a proper hotel or they cannot find a proper way how to go into the villages. So the basics. Let's start with the basics. I had volunteers for 5 months. They were living in the office because Wow. we have a space there that they can stay. Where are they from? They are from France. Oh, I cool. had two other ones from Germany. Hi. Hi. How was your trip? Very nice trip. Yeah. Yeah. You went on Friday directly? Directly on Friday, and You then, came back? today at Okay. You stayed 12. there for 2 days or you stayed in Corcea? No, just Friday in Corcea. So for tomorrow, as you know, we have the workshop. Yeah. Yeah, the guys will be coming here from 9 in the Okay. morning, Bledi, Lir, and with the 2 Greek experts. We will have the workshop here in the office until 3.
οξύμορο. Τα χωριά που βρίσκονται δίπλα σε έναν τέτοιο πλούτο είναι φτωχά και υποβαθμισμένα. Και τώρα που ξεκίνησαν να βλέπουν τις προοπτικές που μπορεί να έχει η λίμνη Πρέσπα, αυτή σταδιακά χάνεται. Ερχόσουν από μικρός εδώ? Από μικρός, εντάξει, καμιά φορά ερχόμασταν, αλλά όχι τόσο. Ήταν του Χόζα. Μετά το 90, συχνά ερχόμασταν. Εδώ έρχονται οι τουρίστες? Εδώ. Τι είναι εδώ, για πες μου. Εδώ έχουμε αυτή την εκκλησία που είναι της Αγίας Μαρία και είναι περίπου 700 χρονών εκκλησία. Πες μου λίγο την ιστορία σου. Πότε έφυγες από εδώ και πώς αποφάσισες να ξαναγυρίσεις εδώ? Το 2001 πήγα Θεσσαλονίκη κατευθείαν. Έκανα κανένα 10 χρόνια, δούλεψα εκεί υδραυλικός, κανονικά. Μετά γύρισα εδώ, παντρεύτηκα, έκανα οικογένεια. Εσύ πώς ασχολείσαι τώρα με τη λίμνη? Μ' αρέσει να κυνηγάω έτσι, να πάω να ψαρεύω. Πήρα και το σκάφο, λέω να κάνω και καμιά βόλτα στους τουρίστες. Έχει τουρίστες? Έχει. Έρχονται από παντού. Θέλουν από Γερμανία, Πολωνία, από παντού. Από Ελλάδα έχουν έρθει. Πώς επηρεάζει που χάνεται λίγο η λίμνη? Με πειράζει γιατί θα φύγει μια ομορφιά. Αν δεις, η λίμνη ήταν μέχρι πάνω στο δρόμο. Τώρα που έχει έρθει μέχρι εδώ κάτω φαίνεται κάτι κενό. Με αυτή την εικόνα αφήνουμε την Αλβανία και ο επόμενος σταθμός μας είναι η Βόρεια Μακεδονία. Στη Βόρεια Μακεδονία βρίσκεται το μεγαλύτερο μέρος της λεκάνης των Πρεσπών. Εκεί συγκεντρώνεται η πλειοψηφία των κατοίκων της Πρέσπας, ενώ στην πλευρά αυτής της λίμνης υπάρχουν και οι περισσότερες καλλιεργημένες εκτάσεις. Για μια μεγάλη χρονική περίοδο, η λίμνη των Πρεσπών υπέφερε από την εκτεταμένη χρήση λιπασμάτων στους γύρω μηλαιώνες, αλλά και την απόθεση των σαπισμένων μήλων στις όχθες της. Αυτό όμως τώρα αλλάζει. Η Φρώση Γεωργιεύσκα ήταν από τις πρωτοπόρους στην περιοχή, που στράφηκε στη βιώσιμη και έξυπνη γεωργία για να βοηθήσει τη λίμνη. Was your love for the environment in the Lake Prespa a factor for this decision that you took? Yes, да. Преси сум локал патриот, залюбена во Преспа, па затоа и одлучив да живеам во Преспа. Единствено што можеме да го работиме тука е земјоделието и одлидувањето на јаболка, мада во последно време доаѓа до промена на културите. Years ago, before the sustainable farming has been initiating here in the region, how all these orchards were burdening the Lake Prespa? Кажуваат дека земјоделието го загадуваат езерото претежно преку употребата на вештачките ѓубрива, со тоа што голем дел од фосфорот се измиват преку дождовите и преку реката завршуваат во езерото. Меѓутоа, можам да ви кажем дека е намален бројот на ѓубривото, намалена е количината на ѓубриво кое што се користи во воштарниците, со тоа и загадувањето не доаѓа само од земјоделството. Порано се користеше и доста поголемо количество на вештачко ѓубриво. Ги уброја на памет, без да прават агрохемиски анализи. Во 2006 година ние ја поставивме лабораторијата, кога
покрај тоа што испитуваме кое количество на елементи го имаат во почвата, ние им даваме препорака на земјоделците со колкава количина на ѓубре да ѓубрат. Постојаа случаи кога на одредени земјоделци им забранувавме воопшто ѓубрево. Αυτό είναι το πιο εντυπωσιακό κομμάτι. Προφανώς χρησιμοποιούσαν το βατήρα για να βουτήξουν απευθείας στη λίμνη. Και τώρα ο βατήρας βγάζει μόνο στη στεριά. My grandparents have a house here. So we visit like a few times during the summer, also in the winter, but mainly summertime, yeah. And you're wearing a swimming suit. Do you enjoy swimming in the lake? Yeah, it's very nice. It's very nice. Prespa is a very beautiful place. Like, we have great people, first and foremost, great food, great mountains. The lake is beautiful. It's very close to the border. So we tried to cross the border here and it was closed. Yeah. But what's happening? It's a shame, honestly, because I believe it's gonna be very great for tourism here if it opens. But I think it's something political from both sides. Τώρα φτάσαμε ακριβώς στην άλλη πλευρά των συνόρων, από την πλευρά δηλαδή της Βόρειας Μακεδονίας, που ήταν κλειστό και δεν μπορούσαμε να το περάσουμε. Επιστρέφοντας από την Αμερική, όπου είχαν μεταναστεύσει, η Λίλη Νέκοφσκα με την οικογένειά της αγόρασαν το ξενοδοχείο αυτό, στοιχηματίζοντας στις προοπτικές που έχει η λίμνη. Το θέρετρο ήταν από τα πιο δημοφιλή μέχρι τη δεκαετία του 80. Just to let you know that actually for the Prespa agreement, the lunch was held right here. And right here was the main table where the former Prime Minister Tsipras and former Prime Minister Zaev and the European delegation were lunching. So we can sit right here at this table. A table of historic importance, yes, right? It is. Okay, great. Let's talk here. Thank you. You're welcome. So, have things changed after the Prespas agreement here for the region? Well, I don't think so. Not much, honestly. We had more exposure. On one level, yes and no. Since the Prespa agreement, since the lunch, we became more famous as a destination. But as far as other benefits, it's really, we haven't seen anything yet. Have the visitors asking about the lunch? Yes, actually from the beginning, a lot of people were curious. They used to come. They wanted to know who was here, where it really happened, how they arrived at the dock. And they're still looking for the dock. Unfortunately, we no longer have it. But from the beginning, yes, a lot of people were asking, were interested to know. But slowly, as the time goes by, people do forget. What did you say about the dock? Why you don't have the dock anymore? The dock, unfortunately, the water level of the lake has been declining steadily for the last few years. And the dock was actually left on dry land. So it was not secure, and we had to take it down. Wow. This is a phenomenon that somehow affects you? Yes, unfortunately, yes. It has a negative impact on our business. It has negative impact on the entire region. So, does the tourism slowly declining like the water level drops? Well, yes, because like I said, people who are not, who want to stay within the country and do vacation, it's unpleasant for them. They cannot use the lake as much as they used to in the past. So
When the people come, visitors, they always, especially families, young families, they have children, they want to let the children play in the water, but they cannot. So we've been losing some visitors because of that. Do you feel that there is a lack of communication and cooperation between the three countries? I really don't know, but lately I was informed by European official that next week it will be a meeting between these three countries in order to save the lake. So I'm really hopeful that that will happen and somebody will do something. Do you have Greek visitors? Yes, few, but we do, yes. We've seen that there is a crossing. Yes. And it's closed. It is. We were hoping that that one day will be open. That will promote more communication between both countries, easier on both sides. The communication, the transport will be, of course, will be much easier for us and for the people who live on the other side. Which is your emotional bond with the lake? It's beautiful. Honestly, the air quality here, we are 853 meters above sea level. The air quality here, it's a natural spa. So it's really wonderful to wake up in the morning, to have a coffee right here and look at the view. It's beautiful. Παγκοσμίως οι λίμνες υποφέρουν. Οι πρέσπες δεν αποτελούν εξαίρεση. Ο σαρωτικός ρυθμός με τον οποίο εξελίσσεται η κλιματική κρίση πλήττει τη μεγάλη και μικρή πρέσπα, μειώνοντας τη στάθμη των νερών και απειλώντας τα πτηνά και τα ψάρια που βρίσκουν καταφύγιο σε αυτές. Οι κάτοικοι και περιβαλλοντολόγοι που ζουν δίπλα στις λίμνες φοβούνται τη στιγμή που δεν θα μπορούν να ανταποκριθούν πια στην ταχύτητα της κλιματικής αλλαγής, πέφτοντας θύματα ενός παγκόσμιου φαινομένου στο οποίο ελάχιστα συνέβαλαν και το οποίο δεν μπορούν να ελέγξουν. Από τα κριτικά μέρη όμως, στην Ελλάδα, την Αλβανία και τη Βόρεια Μακεδονία κάνουν αυτό που μπορούν. Παίρνουν μέτρα για να διατηρήσουν τον σπάνιο υδροβιότοπο, απαιτούν να ακουστούν και προσπαθούν με τη συνεργασία τους να δημιουργήσουν ένα πλέγμα που θα προφυλάξει τη λίμνη των Πρεσπών.